Το ψητό ριμπάι με τη σάλτσα τσιμιτσούρι είναι το αγαπημένο μου πιάτο από την αργεντίνικη κουζίνα. Κρέας ράτσας με πλούσια γεύση, ανθό σαλατιού και σάλτσα ελαφρά πικάντικη με πολλά αρωματικά είναι τα μυστικά που κάνουν αυτό το πιάτο μοναδικό. Η συνταγή που θα κάνουμε τώρα είναι η αγαπημένη μου. Με αυτό το κρέας περιποιούμε τους φίλους μου όταν έρχονται στο σπίτι. Μαζευόμαστε γύρω από την κουζίνα, εντυπωσιάζονται τόσο από τη σχάρα όσο και από το ψήσιμο και την τελική γεύση φυσικά αυτού του κρέατος. Και για να το ψήσουμε θα ενεργοποιήσουμε μια μεγάλη ζώνη ψησίματος έτσι ώστε να χωρέσει η σχάρα επάνω στην οποία θα το μαγειρέψουμε. Με αυτόν τον τρόπο τι κάνουμε? Έχουμε μια μεγάλη ζώνη για να μαγειρέψουμε και παράλληλα έχουμε και ελευθερία δίπλα για να βάλουμε περισσότερες κατσαρόλες. Οπότε ξεκινάμε το μαγείρεμα. Ξεκινάμε αφήνοντας πρώτα την πλάκα γκριλ να ζεσταθεί πολύ καλά. Αλήφουμε μετά τα ριμπάι με ελαιόλαδο. Τα ρίχνουμε στην πλάκα από την πλευρά που τα αλείψαμε και αλήφουμε με ελαιόλαδο και την επάνω πλευρά τους. Ψήνουμε τα ριμπάι 4-5 λεπτά από κάθε πλευρά. Αυτός είναι ο ιδανικός χρόνος για φέτας κρέατος με πάχος περίπου 2 εκατοστών. Όσο ψήνονται τα ριμπάι, ετοιμάζουμε τη συνοδευτική σάλτσα τσιμιτσούρι με την αυθεντική αργεντίνικη συνταγή. Ψιλοκόβουμε αρκετό φρέσκο κόλιανδρο, φύλλα φρέσκου βασιλικού, αρκετά κλωναράκια μαϊντανού, τρυφερά κλωναράκια φρέσκιας ρίγανης, ψιλοκόβουμε και 1-2 καυτερές πιπεριές, προσθέτουμε πολτό σκόρδου, ανθό αλατιού σε νυφάδας, βαλσαμικό ξύδι και ελαιόλαδο. Ένα ανακάτεμα και έχουμε ετοιμάσει την πιο ταιριαστή αρωματική σάλτσα για ψητό κρέας. Αλατίζουμε τα ριμπάι μόλις ψηθούν και τα σερβίρουμε με τη σάλτσα τσιμιτσούρι, απολαμβάνοντας το πιο νόστιμο κρέας που μπορούμε να ψήσουμε στην κουζίνα μας. Τώρα ξέρετε το μυστικό μου. Με αυτή την πλάκα ψησίματος και με τη σάλτσα τσιμιτσούρι απλά απολαμβάνουμε το τέλειο ριμπάι.